Ορίστε, το στολίσαμε. Τα λαμπάκια που σας έδειξα προηγουμένως είναι 33 μέτρα. Τα βάλαμε έτσι εδώ πέρα. Τα πήγαμε πάνω εδώ από την πόρτα. 33 μέτρα, παιδιά, από το Τέμου. 6-6,5 ευρώ, δεν θυμάμαι πόσο ακριβώς. Τα πήρα, όποιος θέλει να πάρει. Είναι πολύ ωραία. Πάει εδώ και πάμε μέχρι πίσω. Τα βάλουμε τώρα στην πρίζα, να τα δείτε κιόλας πόσο ωραία ανάβουνε. Έτσι. Τώρα δεν φαίνεται πολύ καλά, το βράδυ όμως είναι πολύ ωραία. Έχει και κουμπάκι που ρυθμίζει από εδώ πέρα. Το βάζεις όπως θες.